25 Μαρτίου 2015. Σήμερα γιορτάζουμε την 194η επέτειο της Επανάστασης των Ελλήνων κατά του τουρκικού ζυγού. Ταυτόχρονα, σήμερα γιορτάζουμε τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου. Στις 29 Μαΐου του 1453 υπέκυψε η Βυζαντινή Αυτοκρατορία στα χέρια των Οθωμανών που την πολιορκούσαν. Σχεδόν 4 αιώνες αργότερα, στις 25 Μαρτίου του 1821, ξεκίνησε ο απελευθερωτικός αγώνας των υπόδουλων Ελλήνων, παρόλο που το 19ο αιώνα κάθε άλλο παρέμβουν εγκαίσθητες συνθήκες για οποιοδήποτε επαναστατικό κίνημα στην Ευρώπη. Ένας αγώνας, ο οποίος προετοιμαζόταν επί δεκαετίες με πολύ σημαντική τη συμβουλή των Ελλήνων λόγιων του εξωτερικού. Οι Έλληνες αγωνιστές με μηδαμινά υλικά εφόδια, αλλά πλημμυρισμένοι από το πάθος για την ελευθερία, την ύψιστη αυτή αρετή και το ανεφέρετο δικαίωμα κάθε ανθρώπου, ξεκινούν τον επαναστατικό αγώνα. Οι νίκες ολένα και πληθαίνουν, δυναμώνοντας την αυτοπεποίθηση του ελληνικού λαού και οπλίζοντας τον με αισιοδοξία και αποφασιστικότητα. Γράφονται σελίδες ένδοξες της ιστορίας μας, παντού θυσίες, στην Αλαμάνα, στη Γραβιά, στα Ψαρά, στο Σούνι, στη Χίο. Η Ευρώπη παρακολουθεί άνωθη τα γεγονότα. Οι λαοί αντικρίζουν έκθαμοι το αγωνιστικό φρόνημα των Ελλήνων. Μια χούφτα Έλληνες δαμάζουν το Οθωμανικό θηρίο. Οι Ευρωπαίοι αρχίζουν πια να βλέπουν με συμπάθεια τον ελληνικό ξεσηκωμό. Στέλνουν χρήματα και εφόδια. Έρχονται ήδη σαν φιλέλληνες να πολεμήσουν το πλευρό μας. Στις 8 Ιανουαρίου του 1828 αποβιβάζεται ο Άρης Καποδίστριος στον Άγγλο και αναλαμβάνει την κυβέρνηση του ελληνικού κράτους. Από τότε αρχίζει στην πραγματικότητα η επαναστατημένη Ελλάδα να εμφανίζεται με επίσημο κρατικό κύρος. Το ελληνικό κράτος τότε περιλαμβάνει την Πελοπόννησο και ένα τμήμα της τεράστιας Ελλάδας. Χρειάστηκε να δοθούν πολλές επιθετικές διπλωματικές μάχες, οι οποίες στηρίξαν σχεδόν τον αιώνα, ώστε να αποκτήσει η Ελλάδα τη σημερινή του μορφή. Το 1864 η Μεγάλη Βρετανία παραχώρησε στην Ελλάδα την επιτάνηση. Το 1881 προσαρτήθηκε η αναμόνωση της Θεσσαλίας και η Άρτα. Κατά τη διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων 1912-1913, η Ελλάδα αποκτά τη Μακεδονία, τα νησιά του Αιγαίου, την Κρήτη και την Ήπειρο. Το 1920-1921 προστίθεται στο ελληνικό κράτος η Θράκη και το 1947 το Δωδεκάνηση. Η ελευθερία είναι αναμφισβήτητο και αναφέρει το ανθρώπινο δικαίωμα. Είναι χρέος κάθε ανθρώπου να τη σέβεται και να την υπερασπίζεται. Διότι μόνο μέσα από ελεύθερους λαούς προάγεται η δημοκρατία και μόνο μέσα από τη δημοκρατία γεννιούνται ελεύθεροι άνθρωποι. Άνθρωποι που γνωρίζουν και προασπίζονται το δικαίωμα όλων στην ισότητα, την αξιοπρέπεια, τη δικαιοσύνη. Διότι, όπως αναφέρει ο Ρήγας Περαίος, όποιος ελεύθερα συλλογάται, συλλογάται καλά.